Έμειναν κλειστές οι θύρες 6 και 7, αλλά και επειδή οι φύλαθλοι αποφάσισαν να πούνε όχι στη βία. Ο Μανώλης Μαυρομάτης περιγράφει τα στιγμιότυπα που θα δούμε, ενώ υπάρχει και ένα ρεπορτάζ με τον Γιώργο Θαναϊλάκη. Καλό Γερόπουλο για τον Μαυρομάτι. Μαυρομάτι θα περνάει στην αντεπίθεση για τον Ολυμπιακό. Μαυρομάτι προ την παλιά για τον Δράκολο, η έξοδο του μήνου. Παπαϊωάννου για τον Χριστοδούλου, γρήγορη επίθεση τη ΑΕΚ. Προ την παλιά τώρα για τον Πατήκα. Πατήκα σε καλή θέση. Μέσα στην περιοχή από πολύ κοντά το σούτ από τον Οκόνσκι. Και ο Σαββίδη τελικά ήταν εκείνο που θα κάνει το δυνατό σούτ έξω από τη μεγάλη περιοχή. Μαυρομάτι εδώ στην βαθιά παλιά που κάνει για τον Σαββίδη. Σαββίδη τώρα με την μπάλα και ο Δράκοπουλο τελικά το σούτ γίνεται από τον Δρακόπουλο. Μπροστά του είναι ο Αποστολάκης, Χριστοδούλου μπροσταριστά για τον Πατήκα. Πατήκας μέσα στη μεγάλη περιοχή, έχει κοντά του τον Καραταΐδη. Πατήκας εδώ και τον Χριστοδούλου, κεφαλιά και μπαλά out. Ο Σαβεύσκι θα κόψει για τον Σαββίδη το άνοιγμα δεξιά. Μπαίνει τώρα μόνο στα πόδια δεξιά ο παίκτης της ΑΕΚ. Γιώργος Σαββίδης τώρα για τον ΑΕΚ. Σαββίδης θα ετοιμάζεται να κάνει το σουτ, θα κάνει το σουτ και η μπάλα είναι out. Σήμερα με τευχαριστήσεως βλέπω ότι το μάτσο είναι πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή μου θυμίζει παλιές μέρες του φουτμπολ σήμερα που ήρθα. Δεν ξέρω, το κήπεδο μόνο που είναι λίγο άδειο και αυτό με στενοχωρεί πάρα πολύ γιατί βλέπω ότι έχουν διώξει τον κόσμο. Τι είναι ακριβώς εκείνο που κατά τη γνώμη σας έχει διώξει τον κόσμο, μόνο η βία? Εγώ, γιατί φταίει τελικά? Εγώ βλέπω τη βία, κύριε Κασιμάτη. Μόνο τη βία βλέπω και ακόμη φοβάται. Καθένας το υπολογίζει να έρθει. Κανένας οικογενειάρχης να έρθει, υπολογίζει να έρθει. Διότι δεν ξέρει τι συμβαίνει, καταλάβατε. Τι μπορεί όμως να γίνει τελικά, τι θα συμβουλεύατε εσείς με την εμπειρία σας τουλάχιστον? Μόνο αυτό το σύστημα που κάναμε με την πόρτα, να μην δίνουν εισιτήρια σε χούλιγκαν και αυτά, για να μπορεί να έρθει να βρει το ποδόσφαιρο την κανονική του ροή. Γιώργος Σαββίδης τώρα εδώ για την ΑΕΚ, αφήνει στον Οκόνσκι. Οκόνσκι. Οκόνσκι θα κάνει το δυνατό σουτ και η μπάλα out. Χριστοδούλου πάντα με την μπάλα. Χριστοδούλου σε καλή θέση, έτοιμος να κάνει το σουτ. Χριστοδούλου καθυστερεί, κόβεται εκεί Χριστοδούλου και πάλι Χριστοδούλου θα κάνει το σουτ. Η μπάλα στο δοκάρι και σώζεται ο Ολυμπιακός από την παραβίαση. Καραταΐδης θα γυρίσει την μπάλα για τον Καλογερόπουλο. Καλογερόπουλος εδώ. Καλογερόπουλος καθυστερεί προς την μπάλα για τον Τσεντάκη, τον Καλογερόπουλο, η έξοδος του μήνου. Ενώ τώρα ο Κόνσκι ετοιμάζεται να χτυπήσει ένα ακόμα κόρνερ υπέρ της ΑΕΚ. Έχει μπει μέσα ο Μανολάς από πολύ κοντά. Περνάει μπάλα μπροστά και από τον Κούτουλα και από τον Μπατίστα. Κόρνερ λέει ο κύριος Γερμανάκος. Σαβεύσκι είναι στο κόρνερ. Από την άλλη πλευρά είναι ο Μανολάς τώρα που θα πηδήσει. Μπροστά από πολύ κοντά και είναι out η μπάλα μετά το σουτ του Σαββίδη. Δρακόπουλος και τώρα ο Παχατουρίδης για τον Αποστολάκη και πάλι για τον Δρακόπουλο. Δρακόπουλος εδώ τώρα από κατά μέτωπο επίθεση του Ολυμπιακού. Δρακόπουλος. Πάντα ο Δρακόπουλος με την μπάλα κόβεται από τον Μανολά. Τελικά προσωρινά όμως γιατί από την άλλη πλευρά είναι ο Αποστολάκης στο σουτ και γκολ. Αποστολάκης και 1-0 για τον Ολυμπιακό τη στιγμή που είχε την υπεροχή η ΑΕΚ. Ο Δρακόπουλος κέρδισε από το κέντρο μία μονομαχία καθώς η ΑΕΚ επιτίθετο. Πέρασε αλληλοδιόδοχος από τρεις αντιπάλους του. Έφτασε στο ύψος μεγάλης περιοχής. Η μπάλα κόντραρε στον Μανολά. Έφτασε πίσω στον Αποστολάκη, το σουτ Αποστολάκη και η μπάλα στα δίχτυα του μήνου. Ολυμπιακός ΑΕΚ 1-0 στο 77ο λεπτό. Σαββίδης. Σαββίδης τώρα κατά μέτωπο επίθεση της ΑΕΚ. Σαββίδης θα κάνει το σουτ και εκπληκτική απόκρουση του Ράντου σε κόρνερ. Σταματής για τον Μπατίστα, Μαυρομάτης, Ντέταρη. Πατάει την μπάλα ο Ντέταρη. Κοφίδης στην αντεπίθεση τώρα για τον Ολυμπιακό. Κοφίδης τώρα φεύγει μόνος από το κέντρο, ανοίγει την μπάλα. Πάντα ο Κοφίδης καθυστερεί από τα αριστερά για τον Δρακόπουλο. Δρακόπουλος τώρα φεύγει μόνος του από τα αριστερά. Δρακόπουλος θα κάνει το σουτ για να μπλοκάρει ο Μίνου. Ένα λεπτό για να ανοίξει το παιχνίδι στο στάδιο Καραϊσκάκη χωρίς τις καθυστερήσεις. Σαββίδης τώρα με την μπάλα ετοιμάζεται να κάνει το σουτ. Σαββίδης πάντα προσθένει παλιά για τον Σαββεύσκι μέσα στη μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού. Σαββεύσκι πλασαριστά για τον Μπατίστα και η μπάλα out. Γιατί σήμερα έπαιξες, γιατί δεν έπαιξες τα λυκριά της? Ο Ηλίας νομίζω ότι περνάει κάποια κάμψη τον τελευταίο καιρό. Και εγώ πήγαινε γλάση στο πονήσι, με εμπιστεύτηκε ο προπονητής μου. Και νομίζω ότι θα πήγα αρκετά καλά. Φοβήθηκες καθόλου το παιχνίδι? Οπωσδήποτε φοβήθηκα στην αρχή. Φοβήθηκα με την έννοια ότι είχα άγχος. Ορισμένο άγχος. Αλλά μετά με πάρει το παιχνίδι στη ροή του και το ξεπέρασα.
Τώρα με την καλή εμφάνιση που έκανες, πιστεύεις ότι θα κάτσεις σε κάτω τα δοκάρια από εδώ και πέρα?